Γεια σας παιδιά! Στο σημερινό βίντεο είμαι με τη Μυρτώ και θα είμαι μια καινούρια μια γειτόνισσά της που θα γινόμαστε φίλες. Είμαι καινούρια στη γειτονιά και θα είμαι γειτόνισσά της και θα γίνουμε φίλες. Ωραία. Πάμε να ξεκινήσουμε. Ωραία. Έβαλα σπίτι και τώρα θα είμαστε απέναντι. Ωραία. Τώρα είμαι καινούργια στη γειτονιά. Κάτι να φάω. Ωραία. Τώρα θα είμαι εδώ. Τέλεια. Τώρα θα κάτσω εδώ. Μισό λεπτό γιατί ήρθε μία και... Ωραία. Μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή, like και να πατήσετε το καμπανάκι για να σας έρχεται ειδοποίηση από κάθε καινούριο βίντεο που κάνω. Αχ, η γειτόνισσά μου. Γεια σου. Σου έφερα λίγο φύτο. Ωραία. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ. Είσαι καινούρια στη γειτονιά νομίζω. Ναι. Ναι, είμαι καινούρια στη γειτονιά. Ωραία, μισό λεπτάκι. Ωραία, μπες και μπορείς να τα αφήσεις. Ωραία. Ευχαριστώ πολύ για το φαγητό ή φρούτα. Και... Ωραία. Ωραία, θα μου φέρεις καφέ. Ωραία, θα μου φέρεις φαγητό. Ωραία. Ωραία, πάει σπίτι της. Τέλεια, πολύ καλή πάρα πολύ καλή αυτή η κοπέλα. Είναι και η γειτόνισσά μου. Τέλεια! Θα της δώσω κι εγώ φαγητό, γιατί θέλω κι εγώ να της δώσω, γιατί είναι πάρα πολύ ευγενική μαζί μου. Ωραία, ξέρω τι δώρο θα της δώσω. Αλήθεια! Πρέπει να μείνουμε μέσα στο σπίτι μας. Ευχαριστώ για την προειδοποίηση. Δεν το ήξερα καν. Θα με είχε κλέψει τώρα. Πρέπει να κλειδώσω τα πάντα. Ωραία, θα έρθω σπίτι της να κάτσω. Πολύ ευγενική. Πρέπει και εγώ να της δώσω κάτι. Ωραία. Πρέπει να ετοιμαστώ. Τι θα πάρω μαζί μου? Τα πάντα. Λοιπόν, όμως δεν θα πάρω make-up, τι να τα κάνω. Ούτως ή άλλως δεν βάφω. Οπότε ναι. Θα πάρω φαγητό να έχω έτσι λίγο. Θα πάρω το κινητό μου. Θα πάρω
Και θα πάρω... Τι άλλο να πάρω? Και τα ρούχα μου. Ωραία. Τώρα μπορώ να πάω. Ωραία. Τώρα μπορώ να πάω. Τέλεια. Τέλειο σπίτι. Όπα, τι γράφω. Σπίτι. Ωραία. Τέλεια. Παρακαλώ. Τώρα θέλω να της δώσω κάτι δώρο, γιατί με βοήθησε. Τι να της δώσω? Θα της δώσω λεφτά. Ναι. Λίγο περίεργο, αλλά ναι. Θα της δώσω λεφτά. Δεν πειράζει. Να της βάλω. Ωραία. Πάρα πολύ ωραίο και μεγάλο σπίτι. Τέλεια. Τώρα παιδιά, με συγχωρείτε, μπήκε μια φίλη μου και τώρα θέλουμε να τη δούμε. Χίλια συγγνώμη. Σας λέει Φωτεινή γεια, η φίλη μου που μπήκε. Χίλια συγγνώμη που το σταματάμε. Ωραία, παιδιά, για να σας εξηγήσω, η Φωτεινή θα γίνει το παιδί της Μυρτός. Ναι. Και ναι. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Τέλεια, λοιπόν. Πάμε πάνω τώρα. Ωραία. Ναι. Ναι, πεινάμε. Πολύ. Λοιπόν, πρέπει να δώσω λεφτά τώρα, γιατί δεν γίνεται να μπω στην δωρεάν φαγητό και εγώ να μην κάνω τίποτα. Λοιπόν, θέλω να σου... Όπα, μωρέ, τι γράφω, κάτι. Πάρε λεφτά. Πάρε λεφτά, γιατί μου δώσεις φαγητό χθες. Πάρε. Παρακαλώ. Ωραία. Τώρα πού θα κοιμάμαι? Ξέρω. Μου είπε που θέλω. Καλή. Θα κοιμηθώ. Εγώ θα κοιμηθώ κάτω. Μην την ενοχλώ πολύ. Θα κοιμηθώ σε αυτό εδώ πέρα το δωμάτιάκι. Λοιπόν. Ωραία. Ξημέρωσε, τι ωραία μέρα. Εγώ πρέπει να πάω σπίτι. Ωραία. Ωραία, γεια. Ωραία, πάω σπίτι. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Χίλια συγγνώμη άμα
ακουγόσταν κάτι. Και θα πούμε σε ένα άλλο βίντεο. Γεια!